Η αρχαία Ελλάδα είναι γεμάτη από ιστορίες που προκαλούν την περιέργεια, από μυθικούς θεούς και ήρωες μέχρι μεγάλες ιστορικές στιγμές. Αλλά υπάρχουν και μυστήρια που παραμένουν ανεξήγητα μέχρι και σήμερα. Σήμερα θα εξερευνήσουμε τα χαμένα μυστήρια της αρχαίας Ελλάδας και μαζί θα προσπαθήσουμε να καταλάβουμε κάποια από τα μεγαλύτερα ενίγματα του αρχαίου κόσμου. Το Μαντίο των Δελφών, ένας από τους πιο διάσημους θρησκευτικούς χώρους της αρχαίας Ελλάδας, ήταν το κέντρο της προφητείας και της θεϊκής καθοδήγησης. Η Πυθία, η ιέρεια του Απόλλωνα, ήταν γνωστή για τις μαντίες της. Όμως, τι έκανε την Πυθία να μιλάει με τέτοια εξουσία? Ορισμένοι θεωρούν ότι οι προφητείες της ήταν το αποτέλεσμα της κατανάλωσης ενός είδους αερίου που αναβλύζει από το έδαφος, το οποίο προκαλούσε ψευδαισθήσεις. Αλλά μπορεί η δύναμη των Δελφών να ήταν κάτι περισσότερο από αυτό. Ήταν πραγματικά η θεϊκή καθοδήγηση που διαπερνούσε τις ψυχές των πιστών. Η Ατλαντίδα, σύμφωνα με τις περιγραφές του Πλάτωνα, ήταν μια υπερδύναμη που υπήρξε πριν από χιλιάδες χρόνια. Όμως, η Ατλαντίδα εξαφανίστηκε ξαφνικά, καταποντισμένη σε μια φοβερή καταστροφή. Κάποιοι πιστεύουν ότι πρόκειται για μια αλληγορία για την ανθρώπινη αλαζονία, ενώ άλλοι είναι πεπισμένοι ότι πρόκειται για μια πραγματική χαμένη πόλη. Ποιος ξέρει, ίσως η Ατλαντίδα να κρύβει ακόμα μυστικά κάτω από τη θάλασσα. Το 1901 ανακαλύφθηκε στον βυθό, κοντά στο νησί Αντικύθυρα, ένας αρχαίος μηχανισμός που είναι γνωστός ως ο μηχανισμός των Αντικυθύρων. Οι αρχαιολόγοι πιστεύουν ότι είναι ένα αρχαίο υπολογιστικό σύστημα που μπορούσε να προβλέψει αστρονομικά φαινόμενα, όπως εκλήψεις και κινήσεις των πλανητών. Αυτός ο μηχανισμός, που χρονολογείται στον 1ο αιώνα π.Χ., θεωρείται ότι είναι η πιο προηγμένη τεχνολογία της εποχής του. Πώς ήταν δυνατόν οι αρχαίοι Έλληνες να δημιουργήσουν μια τόσο προηγμένη συσκευή με τη τεχνολογία της εποχής τους? Η μάχη του Μαραθώνα το 490 π.Χ. είναι μία από τις πιο γνωστές στην ιστορία της αρχαίας Ελλάδας, αλλά υπήρξε και ένα μυστήριο γύρω από τον ήρωα Εύρυπο, ο οποίος, σύμφωνα με κάποιες εκδοχές της ιστορίας, ήταν εκείνος που μετέφερε το μήνυμα της νίκης. Η παράδοσή του έχει υποστεί πολλές παραλλαγές και αναπάντητα ερωτήματα για το πώς ο Εύρυπος κατάφερε να διανύσει μια τόσο μεγάλη απόσταση εν μέσω της μάχης. Ποια ήταν η πραγματική του ιστορία και γιατί εξαφανίστηκε από την επίσημη ιστορία? Η Σπάρτη, μια από τις πιο ισχυρές και στρατιωτικά πειθαρχημένες πόλεις της αρχαίας Ελλάδας, εξαφανίστηκε σταδιακά από τον ιστορικό χάρτη. Αν και οι λόγοι της πτώσης της είναι γνωστοί, υπάρχουν αναφορές για μυστηριώδη γεγονότα που συνδέονται με τη φθορά της. Οι Σπαρτιάτες, φημισμένοι για τη στρατιωτική τους δύναμη, παρουσίασαν απροσδόκητη πτώση και το ερώτημα παραμένει. Υπήρξε κάποια εξωτερική ή εσωτερική δύναμη που συνέβαλε στην παρακμή τους? Η σπηλιά Κλείσουρα στην Αργολίδα θεωρείται μία από τις παλαιότερες περιοχές ανθρώπινης παρουσίας στον ελλαδικό χώρο. Εκεί βρέθηκε ένας σκελετός που φέρει χαρακτηριστικά του Homo neanderthalensis, γεγονός που θέτει υπό αμφισβήτηση το χρονοδιάγραμμα εγκατάστασης πληθυσμών στην περιοχή. Επιπλέον, ορισμένες λιθοτεχνίες που βρέθηκαν ταιριάζουν περισσότερο με τις τεχνικές των Κρω-Μανιών παρά των κλασικών Ελλήνων. Αυτό μπορεί να σημαίνει ότι οι προγόνοι των αρχαίων Ελλήνων ήταν ένα μείγμα πολιτισμών και ανθρώπινων ειδών που μοιράζονταν τη γη αυτή πολύ πριν την άνοδο των πόλεων. Μήπως λοιπόν οι προϊστορικοί θρύλοι για γίγαντες και παλιούς ανθρώπους βασίζονται σε πραγματικά πρόσωπα? Ο Αλκμίνορ, αρχαίος ιερέας, θαύτηκε στη Ρόδο με τιμές, όμως η επιγραφή πάνω στον ταφικό του λίθο περιέχει φράσεις όπως «Μη θίξεις τον ύπνο μου, αλλιώς θεοί και δαίμονες θα σε βρουν». Μυθιστορηματικό, ίσως. Όμως η τοπική παράδοση λέει ότι κατά τις ανασκαφές του 1912 ο επικεφαλής αρχαιολόγος τραυματίστηκε σοβαρά μέσα σε λίγες μέρες, ενώ μέλη της ομάδας ανέφεραν περίεργα όνειρα και αισθήματα παρουσίας γύρω από τον χώρο. Ανεξήγητο γεγονός ή απλή σύμπτωση?
Το θέμα είναι πως ο τάφος σφραγίστηκε ξανά προσωρινά και μέχρι σήμερα δεν έχει πλήρως εξερευνηθεί. Ο κεραμικός, το νεκροταφείο των Αθηναίων, είναι γεμάτος επιτύμβιες στήλες, αγκία και αντικείμενα ταφής. Όμως, ανάμεσα στα χιλιάδες ευρήματα, αρχαιολόγοι έχουν εντοπίσει μια σειρά από αγκία με απεικονίσεις που δεν ταιριάζουν σε καμία γνωστή μυθολογική αφήγηση. Κάποια από αυτά δείχνουν μορφές με παράξενες κεφαλές, σύμβολα άγνωστης προέλευσης και τελετουργίες που δεν αντιστοιχούν σε διονυσιακές ή ορφικές πρακτικές. Έχει προταθεί ότι πρόκειται για χαμένες ή απόκρυφες λατρείες που δεν πέρασαν ποτέ στη δημόσια καταγραφή. Μήπως κάποια ιερά τελετουργικά είχαν προστατευθεί με μυστικότητα από τους ίδιους τους ιερείς? Μήπως οι αγκιογράφοι μας άφησαν κωδικοποιημένα μηνύματα που οι σύγχρονοι μελετητές ακόμα δεν έχουν σπάσει? Ο Αναξίμανδρος θεωρείται ο πρώτος Έλληνας που σχεδίασε παγκόσμιο χάρτη. Το έργο του όμως δεν σώζεται, μόνο αναφορές σε αυτό. Λέγεται ότι είχε περιλάβει στη χαρτογράφησή του περιοχές που οι Έλληνες δεν είχαν επίσημα ανακαλύψει ακόμη, όπως ακτές πέρα από τις στήλες του Ηρακλή, το Γιβραλτάρ σήμερα. Μήπως μέσω εμπορικών σχέσεων ή προφορικών παραδόσεων οι Έλληνες γνώριζαν την ύπαρξη άλλων υπήρων, ή μήπως τα έργα του Αναξίμανδρου κατέληξαν σκόπιμα να χαθούν γιατί περιείχαν γνώσεις που δεν έπρεπε να μεταβιβαστούν στους πολλούς. Ο ναός του Ποσειδώνα στο Σούνιο δεν είναι απλά μια λαμπρή τοποθεσία με θέα στο Αιγαίο. Αρχιτεκτονικά ευθυγραμμίζεται με αστρονομική ακρίβεια προς την ανατολή του ήλιου στα θερινά ηλιοστάσια, καθώς και με σημαντικά αστρικά σημεία που αντιστοιχούν σε αστερισμούς. Ορισμένοι θεωρητικοί υποστηρίζουν πως οι αρχαίοι Έλληνες ναοί δεν χτίζονταν μόνο για λατρεία, αλλά και για παρατήρηση των άστρων και μελέτη της κίνησης των ουράνιων σωμάτων. Αν ισχύει αυτό, τότε οι Έλληνες ιερείς μπορεί να κατήχαν μια γνώση που προσεγγίζει την πρώιμη αστρονομία ή και την αστρολογία, και αν κάποιες θεότητες αντιστοιχούν σε πλανήτες, μήπως οι θρησκευτικές τελετές τους είχαν και κοσμικό νόημα? Στην Ιλιάδα, ο Όμηρος περιγράφει την ασπίδα του Αχιλλέα με τέτοια λεπτομέρεια που μοιάζει σχεδόν μεταφυσική. Δεν ήταν απλώς ένα όπλο, ήταν ένας μικρόκοσμος του σύμπαντος χαραγμένος πάνω στο μέταλλο, η γη, ο ουρανός, ο ήλιος, ακόμα και οι ανθρώπινες κοινωνίες. Πώς μπορούσε ένας ποιητής της εποχής να περιγράψει κοσμολογικές έννοιες με τόση ακρίβεια? Υπάρχει άραγε κάποιο βαθύτερο, χαμένο νόημα πίσω από την ασπίδα του Αχιλλέα? Ή μήπως είναι κρυπτογραφημένη η σοφία των αρχαίων Ελλήνων για το σύμπαν? Περίπου το 1600 π.Χ., μία καταστροφική ηφαιστειακή έκρηξη στη Θήρα, σημερινή Σαντορίνη, κατέστρεψε τον μινωικό οικισμό στο Ακροτήρι και πιθανώς προκάλεσε τσουνάμι που έπληξε την Κρήτη. Η βίαιη αυτή έκρηξη λέγεται πως ήταν τόσο μεγάλη που άλλαξε το κλίμα της εποχής. Κάποιοι ιστορικοί τη συνδέουν με την εξαφάνιση της Ατλαντίδας. Ήταν απλώς ένα φυσικό φαινόμενο ή το τέλος ενός προηγμένου πολιτισμού που δεν έχουμε ακόμα ανακαλύψει πλήρως. Ο Σωκράτης, ίσως ο πιο γνωστός φιλόσοφος της αρχαιότητας, καταδικάστηκε σε θάνατο από το ίδιο του το πολίτευμα, την Αθηναϊκή Δημοκρατία. Κατηγορήθηκε για διαφθορά των νέων και ασέβεια προς τους θεούς. Αλλά γιατί δεν επέλεξε να δραπετεύσει όπως του προτάθηκε? Ήταν ένα φιλοσοφικό μήνυμα. Ή μήπως ένα βαθύτερο μυστικό που συνδέεται με την τότε πολιτική αναταραχή στην Αθήνα? Ο θάνατός του παραμένει ένα φιλοσοφικό ένιγμα. Οι θεοί του Ολύμπου περιγράφονται με δυνάμεις και μορφές που ξεπερνούν την ανθρώπινη φαντασία. Οι αρχαίοι Έλληνες πίστευαν σε πλάσματα που πετούσαν στον ουρανό, κατέβαιναν με φλόγες και μπορούσαν να μεταμορφώνονται. Ορισμένοι σύγχρονοι ερευνητές εικάζουν ότι αυτές οι περιγραφές ίσως να βασίζονται σε αρχαίες επαφές με εξωγήινες οντότητες. Είναι απλώς μυθολογία ή μήπως πρόκειται για υπερφυσικές εμπειρίες που αποτυπώθηκαν με τον μόνο τρόπο που μπορούσαν να κατανοήσουν οι αρχαίοι?
Σε διάφορες περιοχές της Ελλάδας έχουν ανακαλυφθεί τάφοι αρχόντων και ηρώων που παραμένουν άθικτοι. Σε μια εποχή που η λαιλασία ήταν συχνή, πώς εξηγείται αυτό το φαινόμενο? Ήταν απλά καλά κρυμμένοι ή μήπως υπήρχε κάτι υπερφυσικό που εμπόδιζε τους τυμβορύχους? Πολλοί αρχαιολόγοι μιλούν για κατάρες, μυστηριώδεις επιγραφές, ακόμα και ξαφνικούς θανάτους όσων τόλμησαν να τους παραβιάσουν. Αυτά είναι μόνο μερικά από τα χαμένα μυστήρια της αρχαίας Ελλάδας. Τα ενίγματα και οι ανεξήγητοι θρύλοι συνεχίζουν να μας συναρπάζουν και να μας καλούν να ανακαλύψουμε τις κρυμμένες αλήθειες του παρελθόντος. Αν σου άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσεις να κάνεις like και subscribe και γράψε στα σχόλια ποιο μυστήριο πιστεύεις ότι κρύβει την πιο ενδιαφέρουσα ιστορία. Μέχρι το επόμενο βίντεο, γεια σας!